και πολλές ώρες. Όχι σαν διόδια δεν πληρώνουμε τίποτα. Τον αριθμό πάρτε μου, θα τον ανοίξω εγώ, δεν μου πρέπει να το κάνω. Πάρτε τον αριθμό και θα ανοίξω εγώ άμα δεν ανοίξει εσείς. Σημειωτέων ότι είναι 1,90 κανονικά, δεν είναι 4,80. Ναι, ας είναι, ναι, τροχώστε ακριβώς, είναι 1,90. Ανοίξτε όμως παρακαλώ πολύ γιατί βιάζομαι. Όχι, δεν θα χάσετε τη δουλειά σας. Εντάξει, έχετε δίκιο, αλλά σε λίγο καιρό θα υπάρχουν έτσι κι αλλιώς, οπότε... Γεια σας. Ρο, μικρό, ρο, 20. Δεν μπορώ να κρατήσω την πινακίδα σας, πρέπει να καλέσω επόπτη. Να κάνει τι? Αρνείστε να πληρώσετε. Να κάνει τι ο επόπτης? Εγώ δεν είμαι υπεύθυνη, είμαι απλή υπάλληλος. Ναι, τι να κάνει? Κάποιοι κανονισμοί, θα συνεννοηθείτε μαζί του. Εντάξει. Δεν μπορείτε να μ' άνοιξετε τη λάμπα να περάσω. Απαγορεύεται γιατί για μένα είναι φοροδιαφυγή και είναι παράβαση κανονισμών της εταιρείας. Γιατί, τι εννοείται φοροδιαφυγή, είσαστε κράτος, δημόσιο? Όχι κύριε, εγώ στο κράτος πληρώνουμε φόρους. Είμαι απλή εργαζόμενη και ακολουθώ κανονισμούς. Επιτρέψτε μου να καλέσω επόπτη. Μην με καθυστερήσετε όμως, γιατί είναι παρακόλληση αυτό. Ο κύριος, από ό,τι βλέπεις υπάρχει και κάμερα μέσα στο όχημα, αρνείται να πληρώσει. Θέλει να δώσουμε όλη την πινακίδα του, να το ανοίξει και να φύγει. Το λόγο, δεν πρέπει να υπάρχει λόγος, το θεωρώ παράλογο. Θα πληρώνουμε διόδια πια. Για ποιο λόγο δεν πληρώνει? Θα κάνουμε δικαστήριο εδώ, έχετε τον τρόπο να μου κλείσετε την πινακίδα. Την μπάρα. Ναι, δεν μπορώ να δώσω τα στοιχεία σας. Αν κάνω παράβαση του κώδικα οδικής κυκλοφορίας, ευχαρίστως. Ωραία, έχετε εσείς όμως σε κόσμο και με διόδια και το γνωρίζετε και ναι. πρέπει να πληρώσετε. Πρέπει, εσείς το λέτε. Μα πώς, πάντα δεν πληρώνετε διόδια? Όχι. Δεν είναι κάτι Όχι, δεν πληρώνω τώρα, εδώ και αρκετό καιρό δεν πληρώνω. Ας δείτε ταμπέλες μπροστά. Να περάσουμε καθυστερώ τον κόσμο τουλάχιστον και τώρα και να συζητήσουμε ό,τι να συζητήσουμε. Βεβαίως, μπορούμε. Ωραία. Απλά